τα παιδιά. Πάνω, έλα λίγο μαλάκα, έχεις παρκαρίσματα εδώ, γελάς. Όποτε φορά αυτό το φλίσι είναι μια κατάρα. Μήπως να είσαι γυμνός στο επόμενο. Λες να βγούμε το Σόβρακο, να το κάνουμε καλοκαίρι, να βγούμε το Σόβρακο, να μην απάμε. Ένα μπράβο σε κανέναν. Σε αυτούς που ήρθαν βασικά. Τι άλλο να πω. Έχουμε μπλέξει άσχημα, έρχεται και μπατσαρία. Τρέχουμε και δεν φτάνουμε. Τρέχουμε και δεν φτάνουμε σήμερα. Τρέχουμε και δεν φτάνουμε. Κάμερα τι πιάσεις. Πρόσεξε, ποια είναι τώρα έτσι που κάνεις. Πες τα όλα. Πείτε μας. Ένα συγχαρητήρια στον κύριο Πάνο TDS, ο οποίος εγαμήθηκε, εντάξει, εγαμήθηκε το παλικάρι. Έχει τρέξει εκεί πέρα να πούμε, έχει κανονίσει τα πάντα. Δεν έγινε τίποτα από αυτά που κανόνισε τελικά, ήταν όλα άκυρα στο τέλος. Εντάξει, βγήκε μια άκρη, αλλά εντάξει, δεν το γαμήθηκε. Κοίτα τον, έχει ρέψει το παιδί. Και σημαίες που βαλάει. Σημειοφόρες ήταν πάντα. Α, στο σχολείο δεν θυμάσαι, στο σχολείο κοσάριο πάνω. Αμάν. Εγώ είναι πρώτη μου. Σιγά εσύ τώρα. Έχω τόσο σμάτ. 215 χιλιόμετρα από την τελική, εκεί. Δεν πάει άλλο. Εμένα αυτό 80 με 100. Ναι. Ούτε σε κατηγορά. Κατηγορά δεν θέλω το δω. Λοιπόν, θα πάμε εδώ πάνω στα χέρια, θα δώσουμε ένα παπ και όσο πάει. Δεν έχει λάστιχα, ούτε ξέρω. Ούτε εγώ έχω λάστιχα, αυτό το αμπαρισμά τα καινούργια. Μιλάμε για δεκαετία. Πόσο? Δεκαετίας και παραπάνω μπορεί. Πέστε με ένα μαχαίρι ρε μαλάκι. Ρε θα σκοτωθείς ρε. Κάθε φορά που μπαίνω λέω εντάξει. Αυτό είναι CB7,5 K2 το 72. Ωραία. Με κλειστό μοτέρ, το δικό του χρώμα, της μαμά πλατίνης και το μαύρο φανάρι. Χρονολογία. 1972. Μίζα μανιβέλα. Και ακόμη παίρνει μπρος με το χέρι. Μέρα δεύτερη, μαύρη κύκλη, πάλι, αλλά
Όπως θα δείτε και σε όλο το βίντεο, πιστεύω ότι τα καταφέραμε. Πίσω έχουμε και το αυτοκίνητο του πουλάκι σήμερα. Ήρθανε παιδιά από Θεσσαλονίκη, από Χαλκίδα, από τις γύρω πόλεις, από παντού. Εγώ προσωπικά είμαι πολύ ευχαριστημένος με το αποτέλεσμα, νομίζω ότι τα καταφέραμε. Είχε λίγο ζόρι να στηθεί όλο αυτό το πράγμα, πιστεύω ότι θα είναι πολύ πιο εύκολο, τελικά δεν ήταν. Κατά τα άλλα, συνεχίζουμε. Χαίρετε, είμαι η Στάσα Γεραμάνη. Βρισκόμαστε στην αερολέσχη Ζυγού στην Ξάνθη με το κλαμπ μας Car Girls Club Greece. Η έδρα μας είναι στη Χαλκίδα, αλλά βρισκόμαστε παντού. Θεσσαλονίκη, Κρήτη, Λάρισα, Καρδίτσα, υπάρχουν γυναίκες παντού. Πολύ δυναμικές και με πάθος για το μηχανοκίνητο αθλητισμό. Έτσι και εμείς μας καλέσανε εδώ τα παιδιά στη Ξάνθη, στο Gymkhana Race 2025. Το συγκεκριμένο μονοθέσιο είναι το 4ο ηλεκτρικό της ομάδας μας. Φέτος το καλοκαίρι διαγωνίστηκε σε 3 διαγωνισμούς διεθνείς. Στη Τσεχία, στην Κροατία και στο πρώτο ελληνικό διαγωνισμό που διοργανώθηκε. Στην Κροατία καταφέραμε να λάβουμε τη 10η θέση στην ολική κατάταξη. Στον ελληνικό διαγωνισμό βγήκαμε πρώτοι, κερδίζοντας τα 3 από τα 4 δυναμικά αγωνίσματα και το business plan που είναι ένα από τα 3 σχετικά. Έχω μια δήλωση ακόμα. Για πες. Θέλω να κοιμηθώ. Α, σε ρε πονή ρε. Εντάξει, φίλε, κοίτα. Κάναμε μια τεράστια χάρη σήμερα εδώ πέρα. Αφήσαμε το μωρό στη γιαγιά πρώτη φορά για βράδυ. Δηλαδή, πρώτη φορά κοιμήθηκα χωρίς την 6 μηνών κόρη μου. Θα σου δείξω στο μέλλον αν υπάρχει αυτό το βιντεάκι. Δεν φταίμε εμείς, αλλά θέλαμε λίγο με τη μαμά σου να ράξουμε ένα βράδυ να δούμε την ανατολή του ηλίου μετά από πόσα χρόνια. Θα μας βγει και ο πάτος τώρα. Δεν μπορώ να πάρω τα πόδια μου. Καφέ εδώ πέρα, φραπέ. Άμα. Δεν έχουμε φρέντο. Τα κατάλογα πολύ ωραία. Ένα μπράβο σε κανέναν. Σε αυτούς που ήρθαν βασικά. Καλησπέρα σε όλους. Είμαστε στο αεροδρόμιο του Ζυγού στην Ξάνθη, στην πολύ δυνατή αυτή οργάνωση της αυτολέσχης της Ξάνθης, Gymkhana. Τα αυτοκίνητα που συμμετείχαν είναι πολύ δυνατά, πάρα πολλά, πολλές οι συμμετοχές. Προς το παρόν ο καιρός μας βοήθησε και χθες δεν μας το χάλασε ιδιαίτερα, αργά ψυχάλισε. Είμαστε από εδώ από την Ξάνθη, το Offroad Team 4x4 Ξάνθης, με τα οχήματα εδώ όπως τα βλέπετε. Είμαστε του βουνού και της θάλασσας. Είναι η αγάπη μας αυτή προς το μηχανοκίνητο άθλημα. Όσο μπορούμε παρόλο τις δυσκολίες που ζούμε όλοι της καθημερινότητας, κοιτάμε να κάνουμε αυτό που μας αρέσει. Το χόμπι μας γενικά. Το προτείνω σε όλους, σε περισσότερους. Καλά είναι τα 400, καλά είναι τα drift. Θεωρώ, αφού τα έκανα όλα και με μοτοσικλέτες και με αυτοκίνητα, αυτό εδώ και τα τελευταία 15 χρόνια με έχει κλειδώσει κάπως και από ό,τι βλέπω είναι πολλοί αυτοί που δένονται πολύ εύκολα σε αυτό. Όσο μπορείτε ακολουθήστε. Τώρα το YouTube κανάλι μας είναι το Offroad Team 4x4 Ξάνθης, Instagram, Facebook, μπορείτε να μας ακολουθήσετε, να τα δείτε. Το North Cartel είναι επίσης δικιά μας, δηλαδή ενωμένοι είμαστε όλοι. Το BMW Club Ξάνθης, έχουμε όχημα και στο BMW Club Ξάνθης και τα τσιπάκια το δικό μας το club. Αυτό, θα χαρούμε να δούμε κόσμο, θέλουμε και άλλο κόσμο, πολύ. Αυτό όταν θα οργανωθούμε όλοι και θα μαζευτούμε, αναλόγως που τα αμάξια που θα έχουμε, κρίνουμε και κάνουμε τις διαδρομές μας. Ανάλογα το όχημα, ναι, δηλαδή. Ανάλογα το όχημα, να μην έχουμε προβλήματα, να μην έχουμε σπασίματα όπως λέμε. Θέλουμε ρε παιδί μου να δώσει βάση σε αυτό που θα το πούμε εμείς. Προσέχουμε πάνω απ' όλα η ασφάλειά μας, αυτό, και να περάσουμε καλά. Να συμπληρώσουμε ότι σε ό,τι εθελοντική βοήθεια χρειαστούν από εμάς, ο Δήμος Ξάνθης και γενικά όλες οι οργανώσεις, δίνουμε το παρόν για να βοηθήσουμε και να αναδείξουμε την όμορφη μας η Ξάνθη. Θέλουμε να μάθουμε στα παιδιά μας να αγαπάνε το δάσος, να μην πετάνε σκουπίδια, να είναι με τη φύση, να είναι προσεκτικοί, να μην έχουν στο χέρι τους το κινητό και παίζουν με ένα κινητό, με ένα τάμπλετ, να μάθουν να αγαπάνε τη φύση. Να προσέχουν πάρα πολύ. τη φύση. Περιμένουμε, όποιος θέλει μπορεί να έρθει
να είναι μαζί μας στην παρέα μας. Χθες εμείς Αλέξη και εδώ πέρα ρε παιδί μου, κάποιοι κάτσαμε να το προσέχουμε. Κάναμε, πήκαμε 5 μπύρες. Εμείς πίναμε, δείτε παραγαρίσματα που κάνανε. Άλλος πίνει, άλλος μπροστά, είμαστε εδώ μέσα. Άλογα δεν είναι το Πόσα το Kia, 116. Τι λέει ρε? Πεσκάς. 1600. Κατσάρι. Κατσάρι, ατμό. Πρώτη φορά δεν οργώνει ότι έχω ράφι βρεγμένο. Είναι βαρύ. Πώς θα καθώς έχει ασφάλεια. Έτσι φλόρι κάρα αυτά. Είναι πολύ φλόρι, και αυτό έχω αυτό ρε. Σε αυτό και χωρίς συμπλέκτη και Παναγία και όλα. Κράκι! Ούτε κάτι να αυτό. Ούτε φλάτισετε. Όταν πάρετε στο σπάνε εδώ αγκαλιά δεν ξέρουμε. Στο στρώσιμο να πάμε. Στραγγί. Και 100 πρώτα χρόνια είναι δύσκολο. Χωρίς λάδια είναι. Στα χέρια. Τώρα ψεύτικα. Το δικό μου το Hyundai. Γιατί από εδώ στην Καβάλα έτρωγε 40 ευρώ λάδι, 20 ευρώ βενζίνα. Εμένα τόσο παραπάνω με τύχει εμένα για να πάει Καβάλα. Αλλά δεν πάει Καβάλα. Δεν μπαίνει αιματί αυτό το αμάξι. Δεν είναι για ένα αιματί αυτό το αμάξι. Έχει απογορευτικό. Ναι, δεν το... Έβγαινε πορτά. Παλά, εγώ έβγαινα για προσπέραση και μια στιγμή του Αλικέρι. Έκανα 15 λεπτά προσπέραση. Αλλά γιατί. Λεωφορείο να τους Ίσπρανα 2025. Εδώ. Πάλι καλά το έδωσε και σύγχασα. Τώρα τι έχεις αγόρι? Ένα φαμπιάκι αυτό, δε. 113 ψωκά γατιά. Άσε πονίδε τώρα. Ένα μπουρδελοκόκκινο Μοντε Κάρλο με μαύρο string για οροφή. A few moments later. Δεν είναι κουραστικό να στείνεις Ιβέντρια, όχι? Οπότε έχουμε στο τελικό νεκτάριο Καραμανόλι. Άγιο, θα πούμε και λίγο ανάρτηση. Κάπως έτσι. Αυτά. Η ώρα είναι 3. Παίρνουμε στην τελική ευθεία να μαζέψουμε. Να φύγουμε, να κοιμηθούμε. Και αύριο είναι Δευτέρα. Είναι Δευτέρα. Αυτά. Δύσκολα. Ευχαριστούμε όλους όσους ήρθανε. Ελπίζουμε την επόμενη φορά πιο πολύ. Έχουμε κίνηση. Και είστε επανειλημμένοι.